5 θεμέλια του Ισλάμ. Ένα άτομο που ισχυρίζεται ότι πιστεύει σε έναν παντοδύναμο Θεό, στους αγγελιοφόρους του, στα βιβλία του, στους αγγέλους του, στην ημέρα της κρίσης και στο πεπρωμένο καλό ή κακό είναι από τον Θεό, πρέπει να δείξει την πίστη του στην καρδιά, μέσω 5 πράξεων. Το πρώτο αντανακλά τις 2 μαρτυρίες, δηλαδή να το κάνουμε μόνο για τον παντοδύναμο Θεό και να ακολουθούμε τη διδασκαλία του προφήτη Μωάμεθ ειρήνη σε Αυτόν, ενώ εκτελούμε οποιαδήποτε πράξη λατρείας ή κάνουμε μια καλή πράξη. Το δεύτερο θεμέλιο του Ισλάμ είναι η εκτέλεση 5 καθημερινών προσευχών, γνωστών ως αλόι σάλατ. Αυτές οι προσευχές πρέπει να τηρούνται σε συγκεκριμένες ώρες καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ακολουθώντας την καθορισμένη μέθοδο όπως διδάχτηκε από τον προφήτη Μοχάμαντ, ειρήνη σε Αυτόν. Οι 5 καθημερινές προσευχές χρησιμεύουν ως μια κρίσιμη πνευματική ρουτίνα, προωθώντας μια βαθιά σύνδεση με τον Αλλάχ και προωθώντας την προσοχή, την πειθαρχία και την ευγνωμοσύνη στη ζωή ενός εν ενεργεία μουσουλμάνου. Εκτός από το να φροντίζουμε τον εαυτό μας, ο Θεός μας λέει να φροντίζουμε ανθρώπους λιγότερο τυχερούς από εμάς. Το τρίτο θεμέλιο του Ισλάμ είναι η υποχρεωτική φιλανθρωπία μία φορά το χρόνο. Εάν ένα άτομο, άνδρας ή γυναίκα, κατέχει 85 γραμμάρια χρυσού ή ίση ποσότητα οποιουδήποτε νομίσματος αξίας 85 γραμμαρίων, ο χρυσός πρέπει να δώσει το 2,5% στους φτωχούς. Το τέταρτο θεμέλιο της πίστης είναι κάθε χρόνο η νηστεία του 1ου μήνα του Ισλαμικού ημερολογίου. Όλοι οι μουσουλμάνοι νηστεύουν από την αυγή μέχρι τη δύση του ηλίου, απέχουν από φαγητό, ποτό και συζυγικές σχέσεις με τη ρητή πρόθεση να το πράξουν για χάρη του Θεού. Και πέμπτον, το τελευταίο είναι η εκτέλεση προσκυνήματος μία φορά στη ζωή σας, αν κάποιος είναι υγιής και πλούσιος. Οποιαδήποτε από τις 2 προϋποθέσεις λείπει, κάποιος δεν είναι υποχρεωμένος να πάει για προσκύνημα. Αλλά συνιστάται για ένα ανθυγιεινό πλούσιο άτομο να αφήσει κάποιον να προσφέρει το προσκύνημα για λογαριασμό του. Για να ακούσετε το κάλεσμα για προσευχή ή για να ακούσετε το πρώτο κεφάλαιο του Κορανίου ή για να γνωρίσετε τις 3 θέσεις στην προσευχή ή για να μάθετε τα βήματα για την έκπληση, κάντε κλικ στο κουμπί πίσω ή πατήστε το σπίτι για να επιστρέψετε στην κύρια σελίδα.